Πριν από 2 εβδομάδες, μια τράπεζα είχε ληστευτεί, αλλά ο ληστής δεν είχε βρεθεί ακόμα. Ένα τηλεφώνημα ξύπνησε τον detective μέσα στη νύχτα. Ο συνάδελφος του ανέφερε ότι ένας αγρότης είχε βρει τα χρήματα. Όταν έφτασε ο detective, ανέκρινε τον αγρότη. Ο άνδρας είπε «Τσακώθηκα με τη γυναίκα μου και βγήκα έξω». Τότε ήταν που βρήκα μια τσάντα με χρήματα, σε ένα χωράφι με καλαμπόκια. Ο detective ρώτησε αν ο αγρότης είχε παρατηρήσει κάτι ύποπτο στο παρελθόν. Ο αγρότης απάντησε «Πριν από περίπου 2 εβδομάδες πριν πάω για ύπνο, κοίταξα έξω από το παράθυρο. Είδα έναν άνδρα να περπατάει μέσα στο χωράφι. Είχε πανσέλινο και μπορούσα να διακρίνω καθαρά τη σιλουέτα του. Αλλά δεν υπήρχε αρκετό φως για να παρατηρήσω περισσότερες λεπτομέρειες πάνω του». Ο αγρότης συνελήφθη. «Γιατί?» Ο αγρότης είπε ότι είχε πανσέλινο πριν από 2 εβδομάδες, αλλά αυτό είναι αδύνατον, καθώς βλέπετε ότι τώρα έχει πανσέλινο. Ο αγρότης λέει ψέματα. Η Μέρη βιαζόταν να πάει σε ένα απρογραμμάτιστο επαγγελματικό ραντεβού. Ζήτησε από το φίλο της Μάικ να βγάλει βόλτα το σκύλο. Ο Μάικ συμφώνησε. Αλλά μετά, του τηλεφώνησε ο φίλος του και τον κάλεσε να παίξουν ένα νέο βιντεοπαιχνίδι. Έτσι, ο τύπος αποφάσισε να παραλείψει τη βόλτα με το σκύλο εκείνη τη μέρα και πήγε με τους φίλους του. Αυτός και η Μέρη συναντήθηκαν ακριβώς έξω από το σπίτι, όταν και οι δύο επέστρεφαν στο σπίτι. Η Μέρη ρώτησε τι έκανε ο Μάικ. Ο τύπος είπε «Πήγα βόλτα το σκύλο και μετά πήγα να παίξω βιντεοπαιχνίδια με τους φίλους μου». Η Μέρη κατάλαβε αμέσως ότι έλεγε ψέματα. Πώς το κατάλαβε? Είναι χειμώνας. Κοιτάξτε τις πατημασιές στο χιόνι. Υπάρχουν πατημασιές της Μέρη που πηγαίνουν και προς τις 2 κατευθύνσεις και πατημασιές του Μάικ που πηγαίνουν και προς τις 2 κατευθύνσεις επίσης. Αλλά, δεν υπάρχουν πατημασιές σκύλου. Η κυρία Μπέκη ανέφερε ότι κάποιος είχε διαρρήξει το σπίτι της. Έκλεψε όλα τα χρήματα και τα κοσμήματα που είχε στο σαλόνι της. Ο detective έφτασε για να ερευνήσει το έγκλημα. Το δωμάτιο ήταν ακατάστατο, ήταν φανερό ότι κάποιος έψαχνε κάτι εκεί. Αλλά, τελικά, ο detective κατέληξε στο συμπέρασμα ότι δεν υπήρξε ληστεία. Η κυρία Μπέκη τα είχε βγάλει όλα από το μυαλό της. Γιατί αποφάσισε έτσι? Κοιτάξτε αυτό το πολύ ακριβό και εύθραυστο σετ τσαγιού που βρισκόταν στο πάτωμα. Αν κάποιος εγκληματίας βρισκόταν πραγματικά εκεί, δεν θα τον ένοιαζε το σετ. Θα το έσπαγε αφού έπεφτε κάτω. Φαίνεται ότι όταν η κυρία Μπέκη σκηνοθετούσε τη ληστεία, δεν είχε όρεξη να σπάσει το ακριβό σερβίτσιο τσαγιού της. Η Λόρη και ο Μάικλ δούλευαν έξω. Ο Μάικλ επισκέβαζε τη στέγη και η Λόρη δούλευε στον κήπο. Ξαφνικά ένα σφυρί έπεσε από τη στέγη και χτύπησε τη Λόρη στο κεφάλι. Μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο και ήρθε η αστυνομία για να καταλάβει τι είχε συμβεί. Όταν ο Μάικλ τους είπε τα πάντα, η αστυνομία τον συνέλαβε για σκηνοθεσία ατυχήματος. Γιατί δεν τον πίστεψαν. Η Λόρη δούλευε ακριβώς δίπλα στο σπίτι. Καθόταν κάτω από τη στέγη. Αν το σφυρί είχε πέσει κατά λάθος, θα είχε γλιστρήσει από τη στέγη και θα είχε πέσει πίσω από την πλάτη της γυναίκας. Θα μπορούσε να τη χτυπήσει μόνο αν κάποιος το έριχνε επίτηδες.
Η Εύη και ο Κάι σχεδίαζαν να πάνε μια εκδρομή με ποδήλατο με τους φίλους τους. Δυστυχώς, η Εύη δεν αισθανόταν καλά, οπότε ακύρωσε τους φίλους της και ζήτησε από τον Κάι να μείνει μαζί της. Ο Κάι απογοητεύτηκε, αλλά συμφώνησε. Η Εύη αποκοιμήθηκε. Όταν ξύπνησε, ένιωθε ήδη καλύτερα. Πρότεινε στον Κάι να κάνουν μια μικρή βόλτα με τα ποδήλατα, μόνο οι δυο τους. Αλλά όταν πήγαν έξω, η Εύη συνειδητοποίησε ότι όσο εκείνη κοιμόταν, ο Κάι είχε βγει με τους φίλους του χωρίς εκείνη. Πώς το κατάλαβε? Κοίτα, το ποδήλατο της Εύη είναι μουσκεμα. Πρέπει να έβρεχε, όσο εκείνη κοιμόταν. Αλλά το ποδήλατο του Κάι είναι στεγνό, που σημαίνει ότι το χρησιμοποίησε και μετά το σκούπισε. Ίσως δεν ήταν καν στην περιοχή όταν έβρεχε.